Έχει πιάσει πολύ η ζέστη, αλλά η πολιτική συνεχίζει να είναι έντονη. Δεν έχει μπει ακόμη στη ραστόνη την καλοκαιρινή, γιατί ανοίγει διαρκώς νέα θέματα και η κυβέρνηση και οι δανειστές. Είχαμε μείνει στον καθηγητή της, τον κύριο Χάρη Βλάδο, να μας πει για τη νέα πρόταση που διαρρέει με πολύ έντονο τρόπο η πλευρά των δανειστών, η βουλγαροποίηση της εργασίας. 580 ευρώ σε όλο τον εργασιακό βίο. Και αν είναι φιλάνθρωπος ο εργοδότης, σας δίνει και το Σάββατο ένα 20 παραπάνω να πάτε μια βόλτα. Όπως γινόταν δεκαετία του 50. Αλλά εργασιακά δικαιώματα με τριετίες, με επιδόματα, με παιδιά, αυτά καταργούνται. Γι' αυτό και ο Πρωθυπουργός το είπε σήμερα, ότι δεν γίνεται με απαξίωση της εργασίας να γίνει ανάπτυξη, αλλά το είπε ο Πρωθυπουργός δεν σημαίνει κάτι, γιατί τον τελευταίο 1,5 χρόνο βλέπουμε ότι ό,τι είπε η κυβέρνηση, όλες οι κόκκινες γραμμές έγιναν ροζ, ξεπλήθηκαν, έγιναν άσπρες, δεν υπάρχει καμιά κόκκινη γραμμή στην κυβέρνηση. Άρα ο φόβος είναι, μαζί με τα μεγάλα φορολογικά μέτρα που θα περάσουμε αυτή τη χρονιά, να φτάσουν και οι μισθοί στα 586 ευρώ για όλο τον εργασιακό βίο. Θα μας φέρει ανάπτυξη αυτό τουλάχιστον? Λοιπόν, να το ξεκινήσουμε συστηματικά, αγαπητέ Γιάννη. Μίλησε ο Πρωθυπουργός για απαξίωση της εργασίας. Ο κύριος Τσίπρας τολμάει σήμερα να μιλάει για απαξίωση της εργασίας. Δεν μπορεί να μιλάω ο Πρωθυπουργός. Δεν μπορεί. Όταν τον τελευταίο 1,5 χρόνο, αγαπητέ Γιάννη, με τις καθυστερήσεις τεράστιες, με τα πειράματα της ομοιοπαθητικής οικονομικής του κυρίου Βαρουφάκη, με τις καθυστερήσεις, πλέον η ελληνική οικονομία επέστρεψε σε υφεσιακούς ρυθμούς. Ήδη ενημερωθήκαμε για την αύξηση του ποσοστού ανεργίας. Ότι είναι αλήθεια αυτό που λέει ο Σαμαράς με τα Βενιζέλο, ότι είχαμε βγάλει το κεφάλι λίγο έξω από τον αέρα? Αυτό είναι ως επιστήμονα, το μόνο αληθινό, και θα σας το πω ευθέως. Λοιπόν, με μια πολιτική που εμένα προσωπικά δεν με ικανοποιούσε πλήρως, γιατί ήταν μια αργή πολιτική, η πολιτική της κυβέρνησης Σαμαρά. Παρ' όλα αυτά και με όλες τις παθογένειες που έχει η ελληνική κοινωνία μας, κατάφερε να ακολουθήσει μια πορεία εξόδου από την κρίση. Ήδη άρχιζε και μειωνόταν η ανεργία και ήδη βλέπαμε και αναπτυξιακούς ρυθμούς. Αυτό είναι αλήθεια. Βέβαια, οφείλουμε να συνυπολογίσουμε και να μην το ξεχνάμε στις αναλύσεις μας, ότι αυτή η συγκεκριμένη κυβέρνηση δέχτηκε μια εντελώς άδικη επίθεση από την κοινωνία, η οποία αντί να μπορέσει να ζυγίσει, ευχαριστώ πολύ Γιάννη, αντί να μπορέσει να ζυγίσει. Είναι για τον κύριο Ξεχοίδη. Α, για τον κύριο Ξεχοίδη. Θα ήθελα και εγώ ένα αργότερο, κύριε Ξεχοίδη. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αντί να ζυγίσει λοιπόν που λες, αγαπητέ Γιάννη, η προηγούμενη η κοινωνία μας, τις επιτυχίες που μεγάλη δυσκολία είχε φέρει η προηγούμενη σε κυβέρνηση, γατζώθηκε πίσω από τα παραμύθια του Τσίπρα, που ήθελε να ρίξει, αν ήταν δυνατόν, την κυβέρνηση μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου για να κάνει πραγματικότητα ποιο πρόγραμμα να υλοποιήσει. Μίλησε πριν ο κύριος Τσιρόνης για την προσπάθεια του ΣΥΡΙΖΑ να θεραπεύσει κάποιες στρεβλώσεις. Αν είναι δυνατόν ο ΣΥΡΙΖΑ να θεραπεύσει τις στρεβλώσεις, που στην ουσία είναι ένα σχήμα, το πλέον συντηρητικό κυβερνητικό σχήμα που έχει περάσει στην Ελλάδα, γιατί δεν είναι διατεθειμένο να κάνει καμία ουσιώδη τομή. Και ποιες είναι οι ουσιώδεις τομές? Οι ουσιώδεις τομές που σήμερα ζητάμε δεν είναι τόσο στο άντε να φτιάξουμε ένα νέο εκλογικό νόμο. Καλός και εκλογικός νόμος είναι ένα ζήτημα με ουσία, σίγουρα. Αν ακολουθήσω μια μαρξιστική, ας το πούμε, ορολογία, αυτό είναι ένα ζήτημα ακραίου επικοδομήματος. Τι κάνει η παραγωγική βάση? Η οικονομία μας που πάει. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν το έχετε συνειδητοποιήσει. Λέω λοιπόν, κύριε καθηγητά, μήπως αν παίρνουμε όλοι 500 ευρώ, μήπως. Μα δεν είναι λύση το να πάρουμε 500 ευρώ, γιατί αν δεν κάνουμε, αγαπητέ Γιάννη, αυτό που πρέπει να κάνουμε, αυτό που σήμερα είναι 500, αύριο θα είναι 400. Το αντίχρονο θα είναι 300, μετά θα είναι 200 και μετά θα σου δίνουν εδώ μια τσίχλα, ας πούμε, άμα πας να δουλέψεις. Ρωτάω για την οικονομία της Για την οικονομία, βεβαίως. Ο πρωθυπουργός της Βουλγαρίας, μόλις μπήκαμε στο μνημόνιο, ο τότε πρωθυπουργός είχε δώσει μια συνέντευξη στον Παύλο Τσίμα. Και του είπε: η μείωση των αποδοχών δεν είναι λύση. Γιατί εγώ έχω μηνιάτικα 150 ευρώ και επενδύουν όλοι στο Λουξεμβούργο με 1.500 ευρώ. Ακριβώς αυτό. Το ζήτημα δεν είναι να κυνηγάμε, να πιέζουμε τους μισθούς μας προς τα κάτω. Το ζήτημα είναι να δημιουργήσουμε εκείνη τη συνθήκη που ουσιωδώς, με πραγματική βάση, όχι με νομοθετήματα του αέρα, να δημιουργούν τις συνθήκες ο Έλληνας εργαζόμενος να αμείβεται καλύτερα. Με νόμους, να πούμε δηλαδή ότι ο μισθός θα είναι αυτός. Έτσι δεν λειτουργεί με διατάγματα η οικονομία.
Η αγορά, εσείς που είστε οικονομολόγος, οι επιχειρηματίες, μήπως είναι αυτοί που θέλουν μείωση μισθών και το περνάνε στην Τρόικα με λόμπι? Ανάλογα ποιου είδους επιχειρηματίας. Εγώ σοβαρό επιχειρηματία και επιχειρηματία εξωστρεφή, Γιάννη, δεν έχω δει να ζητάει απλά και μόνο χαμηλό μεροκάματο. Ο σοβαρός επιχειρηματίας σε όλο τον κόσμο ζητάει ανθρώπινο δυναμικό υψηλής ποιότητας, υψηλής κατάρτισης για να παράγει ένα προϊόν υψηλής προσθέμενης αξίας που δίνει και υψηλά κέρδη και υψηλούς μισθούς. Εμείς έχουμε κολλήσει σε μια λογική συμπίεση. Τα πράγματα τα βλέπουμε σαν να μας δέρνουν από όλες τις πάντες, γιατί δεν θέλουμε να δούμε το ουσιώδες. Το ουσιώδες είναι τι? Να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο, ένα τόπο που να μπορεί επιτέλους να αναπτυχθεί ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος σε όλες του τις διαστάσεις. Και σαν πολίτης να στηρίξει τα ανθρώπινά του δικαιώματα, να μπορέσει να αναπτύξει τη ζωή του, τις γνώσεις του και όλα πίσω τι κρύβουνε? Την ικανότητά του να αναπτύξει την εργασία του και τις επιχειρήσεις. Αντίθετα στην Ελλάδα τι βλέπουμε? Ναι, το γιατί αυτός ο παραλογισμός των δανειστών όμως? Γιατί οι δανειστές παραλογίζονται? Είναι ο παραλογισμός, και αυτό είναι κάτι που θέλω να το πω. Ωραία, εμείς ως χώρα εδώ και ως κοινωνία λέμε δεν είχαμε ποτέ σοβαρό πολιτικό σύστημα, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ήξερε τι έκανε, ωραία, όλα αυτά ναι. Οι δανειστές, οι τεχνοκράτες, γιατί ζητούν διαρκώς πράγματα που πάνε τη χώρα πιο κάτω? Λοιπόν, ξεκινάω από αυτό που είπες. Και έτσι δεν θα πάρουν και ποτέ τα λεφτά τους πίσω δηλαδή, έτσι. Ξεκινάω από αυτό που είπες πριν. Αυτό που είπες για τον Τούρκο συνάδελφο που είπε ότι το πολιτικό μας σύστημα παρόλα αυτά τα τελευταία 25 χρόνια κατάφερε να μας δώσει ένα υψηλό βιωτικό επίπεδο. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό σε μεγάλο βαθμό έχει αλήθεια. Δηλαδή, στην Ελλάδα εξαιτίας ειδικών ιστορικών συνθήκων και εξαιτίας της τρίπλας κάποιων πολιτικών ηγεσιών, ακούστε όμως την έκφραση, της τρίπλας, όχι της ουσίας, της τρίπλας του Ανδρέα, του Παπανδρέου, της τρίπλας του επόμενου αρχηγού, κατάφερε η οικονομία ορισμένες ευκαιρίες. Ευκαιρίες όμως οι οποίες κυριολεκτικά τις πέταξε από το παράθυρο. Έχεις πάει ποτέ, Γιάννη, σε μια επαρχιακή περιοχή όταν βρέχει? Ο δρόμος αυτός ο περιφερειακός, καθώς βρέχει, σου φαίνεται τζάμι. Πήγαινε καλοκαίρι. Όταν έχει στεγνώσει πλέον η βροχή, όταν έχουν τελειώσει τα δανεικά, τότε φαίνονται οι λακκούβες. Λοιπόν, η ελληνική κοινωνία και η οικονομία για πάρα πολλά χρόνια κατάφερνε να κρύβει τις αδυναμίες της. Και η κυβέρνηση που αυτή τη στιγμή έχουμε γύρισε με ποιο μήνυμα? Εμείς ήρθαμε να διορθώσουμε τις τρευλώσεις. Ήρθαμε να διορθώσουμε πράγματα. Και όχι μόνο δεν διορθώνει, στην ουσία εμβαθύνει και αναπαράγει τη χειρότερη πλευρά της ελληνικής κοινωνίας και οικονομίας. Τόσο χάλια είναι. Αυτό δεν έχει καταλάβει ακόμα ο μέσος Έλληνας πολίτης, το πόσο χάλια είμαστε. Η κατάσταση είναι σοβαρότατη. Δηλαδή, αν έρθει ο Σεπτέμβρης. Δεν διαχειρίζεται το λεγόμενο αστικό κράτος η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ? Πού βλέπεις τη διαχείριση την αποτελεσματική, Γιάννη μου? Όταν βλέπεις ότι ήδη τίθεται ένα αμφιβόλο. Κοιτάξτε, γιατί κύριε καθηγητά, από τη μια μεριά τους λέμε νεοφιλελεύθερους. Ποιοι είναι νεοφιλελεύθεροι? Μακάρι να ήταν φιλελεύθεροι. Χαμένοι στη μετάφραση είναι, αγαπητέ. Χαμένοι στη μετάφραση. Ούτε ξέρουν τι θέλουν, ούτε ξέρουν τι μπορούν να κάνουν. Απλά και μόνο υποχωρούν, απλά και μόνο για να διατηρήσουν μια εξουσία που σιγά σιγά κάνει και το νόημά της. Γιατί να εξουσιάζεις ένα νεκρό άλογο, τι να το εξουσιάσεις? Δεν υπάρχει πιο επίμονο πράγμα από ένα νεκρό άλογο. Όσο και να το μαστιγώσεις, νεκρό παραμένει. Για μένα, τα πάντα πρέπει να ξεκινήσουν από μια λογική πώς να μπορέσουμε να δώσουμε στον κινητήρα της κοινωνίας μας να πάρει μπροστά. Για μένα η έννοια της επιχειρηματικότητας, της ιδιωτικής, πρέπει να είναι το κέντρο. Και αυτό γιατί ξεχάσετε πλέον τη λογική των δημοσίων επενδύσεων. Δεν έχουμε πλέον την πολυτέλεια να φτιάχνουμε πυραμίδες με δημόσιο χρήμα. Κρίσιμη σημασία έχει και η αναδιάρθρωση του κρατικού μηχανισμού. Και όταν λέω αναδιάρθρωση, δεν μιλάω άντε να πάρουμε τον παλτά και να αρχίσουμε να κόβουμε, ή να απολύουμε, ή να εκτελούμε, ή να σταυρώνουμε. Και πολύ σωστά ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης γυρίζει και λέει αξιολόγηση. Δεν λέει ούτε απολύσεις ούτε διωγμούς. Βέβαια, ορισμένοι στεναχωριούνται που τα λέει τα πράγματα όρημα και ισορροπημένα. Θα προτιμούσαν να μιλήσει για διωγμούς για να έχουν μετά να του κάνουν λαϊκιστική, ας πούμε, αντιπαράθεση. Πάντως η αξιολόγηση είναι κακή λέξη, έτσι. Να μην είναι καθόλου κακή. Στους εκπαιδευτικούς μου λένε οι φίλοι μου εκπαιδευτικοί κατά 90% ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ για να μην αξιολογηθούν. Ναι, βεβαίως. Είναι κακή λέξη. Συνάδελφοί σας εννοώ. Για ρωτήστε, όταν πάνε να παντρευτούν να αξιολογούν, την ύφη δεν την αξιολογούν. Όποια τους δίνει ο μπαμπάς τους παίρνουν. Η αξιολόγηση είναι μέσα στη ζωή μας. Άμα δεν θες την αξιολόγηση, κύριε εκπαιδευτική, κύριε δημόσιο υπάλληλο, θα σου λέω από ποιο σουβλατζίδικο κρατικό θα πηγαίνεις να παίρνεις σουβλάκι.
Μήπως ταυτίστηκε με απολύσεις η αξιολόγηση? Μήπως ταυτίστηκε με απολύσεις την προηγούμενη χρονική περίοδο? Κάκιστα, αλλά κοιτάξτε. Και υπάρχει ένα σημαντικό μέρος δημοσίων υπαλλήλων που όταν τους λες αξιολόγηση ανασύρουν μνήμες απόλυσης. Αγαπητέ μου, αυτό είναι. Κάποιος όταν θέλει τον άλλον να το δυσφημίσει, τι του λέει? Εσύ του λες κούμπωσε το πουκάμισό σου και ο άλλος δεν ήθελε να μου φορέσει 7 παλτό. Δεν είναι έτσι. Κούμπωσε το πουκάμισό σου, είναι διαφορετικό από το φόρεσε 7 παλτό. Η αξιολόγηση είναι κομμάτι της καθημερινότητας μας. Εσείς που παρακολουθείτε τα προγράμματα των κομμάτων ως οικονομολόγος επιστήμονας, δεν βλέπετε απολύσεις στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας? Το ζητούμενο δεν είναι οι απολύσεις. Το ζητούμενο είναι να αποκτήσουμε επιτέλους ένα κράτος που να λειτουργεί. Να πηγαίνω εγώ το παιδί μου σε ένα παιδικό σταθμό και ο παιδικός σταθμός να είναι ευρωπαϊκού επίπεδου. Να πηγαίνω εγώ σε μια δημόσια υπηρεσία και να εξυπηρετούμε. Να έχω εγώ ένα πρόβλημα με τη δικαιοσύνη και να μην φροντίζω να παίρνω νέο δικηγόρο, να μου πεθάνει μέχρι να γίνει δίκη. Προς το παρόν πάντως και με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και με την κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ και τώρα με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ βλέπω να ασχολούμαστε, δεν ξέρω αν φταίμε και οι δημοσιογράφοι, και να αναδεικνύουμε πράγματα που δεν έχουν καμία αξία. Η εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας από το λαό που Χρυσοχοΐδης, αν θέμα. Σε αυτό συμφωνώ. Αν δηλαδή αυτή τη στιγμή αρχίσουμε και μπαίνουμε, Γιάννη. Τον κύριο Χειμωνά, τον σύντροφο του κυρίου Χρυσοχοΐδη, να αναδεικνύει το θέμα γιατί γονάτισε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στην Οικουμενική Σύνοδο, είναι τελείως ανιστόρητο, ή δεν πάει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στην Οικουμενική Σύνοδο, μπορεί να μην πάει. Και να δημιουργήσει de facto διαχωρισμό Εκκλησίας κράτους. Από τη στιγμή που πάει και γίνεται κάθε 100 χρόνια και οι αυτοκράτορες του Βυζαντίου γονάτιζαν εκεί. Εάν θέλεις λοιπόν δεν πας ως Πρόεδρος της Δημοκρατίας και έτσι de facto δρομολογείς. Με συγχωρείς τώρα. Όχι επειδή είναι ο Χειμωνάς φίλος μου μόνο. Και χωρίς να το συνδέω με το προηγούμενο. Και μπορείς να βάζεις τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας δίπλα από το Σαντάμ Χουσέιν. Ναι, σύμφωνοι. Αλλά όταν και να είσαι υπεύθυνος πολιτιστικών του ΠΑΣΟΚ. Ναι, αγαπητέ, γίνεται αυτό. Κοίτα όμως τώρα, να έχουμε συγκρίσεις. Όταν βλέπεις τον κύριο Πολάκη, ο οποίος γυρίζει δημόσια, λέει, ενώ έχει αξίωμα, ότι εγώ στο Δήμο κρατούσα διπλά βιβλία, εσύ κάθεσαι και μου λες μετά γιατί έβγαλε μια φωτογραφία στο Facebook ο Χειμωνάς. Να τα ιεραρχούμε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε τεράστια προβλήματα. Έχουμε προβλήματα τα οποία ξεπερνάνε τα όρια μιας φυσιολογικής ευρωπαϊκής χώρας και εμείς καθόμαστε και ασχολούμαστε με τα τριτεύοντα και μη σου πω και ακόμα χαμηλότερης ιεράρχησης. Για μένα έχει τεράστια σημασία. Για να δούμε λοιπόν όμως μια που μιλάμε για ανάπτυξη και επειδή αν έρθει η ανάπτυξη θα έρθει από ανθρώπους σαν τον κύριο Σακά, γιατί το πολιτικό σύστημα δεν το βλέπω πολύ. Ναι, παρότι δεν κατέληξα θα πάρω μετά το λόγο. Θα πάρετε πάλι το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί άνθρωποι... Υπάρχει κίνδυνος να σας δημιουργήσει πρόβλημα, ασφυξία? Καταρχήν δημιουργεί η νέα φορολογία δημιουργεί ασφυξία σε όλη την αλυσίδα της διαδικασίας, της τυποποίησης και της εξαγωγής. Κακά τα ψέματα. Πάρα πολλοί σκέφτονται το ενδεχόμενο να μετακομίσουν στο εξωτερικό την έδρα της εταιρείας τους. Εδώ και δικηγορικές εταιρείες έχουν πάει στη Βουλγαρία και εμφανίζονται ως εταιρείες συμβούλων. Ακριβώς. Έτσι. Ξέρετε γιατί, αγαπητέ? Ναι. Γιατί το πείδημα ήρθε στην Ελλάδα πλέον ολόκληρη. Δεν είναι μόνο στην περιοχή του κυρίου. Με όλα αυτά τα μέτρα έχει εξαπλωθεί το πείδημα. Και προσπαθεί ο άνθρωπος να γλιτώσει. Πάντως τα επιβαρυντικά δημοσιονομικά μέτρα, κύριε καθηγητά, δεν ήρθαν με την κυβέρνηση. Να συγχαρούμε τον άνθρωπο για την πρωτοβουλία του. Αλλά δεν ήρθαν με την κυβέρνηση. Γιατί λένε ότι η αγροτική ανάπτυξη θα έρθει από ανθρώπους που έχουν ζήσει αστική ζωή πλέον και θα επιστρέψουν να αναπτύξουν την Ελλάδα. Να είμαστε ακριβείς. Ναι, δεν προέκυψαν. Φορολογικός συντελεστή 24% τον είχαμε και πέρσι. Είχες παρακρατήσεις φόρων, αγαπητέ Σπύρο, πέρσι, πρόπερσι αυτά τα ποσοστά. Όχι, δεν είχαμε. Κοιτάξτε, και μπορούμε να επιλύσουμε πολλές ευθύνες εκεί. Άλλο το έγκαυμα από την ηλιοθεραπεία, άλλο να σε τηγανίζουν. Έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Εγώ ζω με ανθρώπους αγοράς και επιχειρηματίες και μάλιστα μικρομεσαίους επιχειρηματίες. Οι οποίοι γυρίζουν και μου λένε άνθρωποι σοβαρότατοι, νοικοκυρέοι. Τι μου λένε? Κάνω αγώνα για να μπορώ να είμαι νόμιμος και πλέον δεν μπορώ να είμαι νόμιμος. Εγώ από την άλλη μεριά, επειδή έχω μανία με την έννοια της νομιμότητας, αγαπητέ, εγώ θεωρώ ανόητο οποιονδήποτε λέει δεν πληρώνω τους φόρους μου, γιατί ένας Ευρωπαίος δεν μπορεί να το πει αυτό. Βρίσκομαι σε τρομερά δύσκολη θέση. Καταλαβαίνω ότι έτσι δεν προχωράει το πράγμα. Και κοιτάξτε, δεν μιλάμε για ένας κατακλυσμός που θα έρθει σε 7 χρόνια. Το φθινόπωρο θα είναι μαύρο. Έτσι όπως πάει το πράγμα. Λοιπόν, καλησπέρα. Κύριε Βλάδο, βλέπουμε νέους ανθρώπους να φεύγουν έξω στο εξωτερικό για σπουδές και με σκοπό να κατασταθούν μόνιμα, χωρίς να έχουν στο μυαλό τους την προοπτική να επιστρέψουν. Σαν καθηγητής κιόλας, πώς μπορείτε να συμβουλεύσετε, πώς συμβουλεύετε τους νέους ανθρώπους να εμπιστευτούν την Ελλάδα του σήμερα, να εμπιστευτούν κυρίως την Ελλάδα του αύριο και να μείνουν εδώ?
Αγαπητοί μου, κάποιος ο οποίος σηκώνεται να μεταναστεύσει, ένας νέος άνθρωπος στην Ελλάδα, σκεφτείτε καταρχήν που πηγαίνει να μεταναστεύσει. Έχετε ακούσει κάποιος νέος άνθρωπος να σηκωθεί να μεταναστεύσει, ας πούμε, στη Βόρεια Κορέα ή στην Τανζανία? Όχι. Πηγαίνει να μεταναστεύσει σε μια χώρα της ανεπτυγμένης, λέμε, Δύσης. Σε κάποια ευρωπαϊκή χώρα το πιθανότερο. Εγώ τι θέλω? Θέλω η Ελλάδα να γίνει ευρωπαϊκή χώρα, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να μεταναστεύσει ο Έλληνας. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι έχουμε ακόμα τη δυνατότητα να φτιάξουμε μια ελληνική οικονομία και κοινωνία πραγματικά ευρωπαϊκή. Η οποία μάλιστα, και αυτό είναι κάτι με μεγάλο ενδιαφέρον μου φαίνεται, να κρύβει περισσότερες ευκαιρίες για έναν νέο άνθρωπο από το να σηκωθεί να πάει μετανάστης στην Αγγλία ή στην Ολλανδία. Ξέρετε, χώρες σχετικά χαμηλότερου επίπεδου ανάπτυξης, αν καταφέρουν και δημιουργήσουν μια ουσιώδη βάση ανάπτυξης, αν, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Χρυσοχοΐδης, καταφέρουμε να εστιάσουμε στην έννοια της εξωστρέφειας με ουσιώδες περιεχόμενο, χτίζοντας και μια νέα μορφή επιχειρηματικότητας για την Ελλάδα. Γιατί ξέρετε, δεν μπορεί να είναι στην Ελλάδα μονάχο ο δημόσιος τομέας. Και η ίδια η επιχειρηματικότητα σε πολύ μεγάλο βαθμό στην Ελλάδα, όπως το είπε και η Μισελ προλίγου, πονάει και σε ζητήματα δομής. Υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις στην Ελλάδα που έχουν μάθει να ζουν κρατικοδίαιτα. Αυτές δεν τις χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε νέα γνώση. Να και γιατί τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα σήμερα έχουν μια τεράστια σημασία. Πώς να βοηθήσουν τον παραγωγικό ιστό της οικονομίας μας και γενικότερα όλη την κοινωνία μας να τραβήξει μπροστά. Και για να κλείσω, σε ένα νέο άνθρωπο τι θα του έλεγα? Βοήθησε έτσι ώστε η πατρίδα σου να γίνει μια πραγματικά ευρωπαϊκή κοινωνία. Αν θες να φύγεις, αν δεν βρίσκεις άλλη λύση, δικαίωμά σου. Δικαίωμά σου. Καταλαβαίνω την αδυναμία, καταλαβαίνω την πίεση. Μη μου πεις όμως ότι είσαι ο νικητής του παιχνιδιού. Για να είσαι πραγματικά ο νικητής του παιχνιδιού, πρέπει να αλλάξεις την κοινωνία που γεννήθηκες. Να την κάνεις πραγματικά ευρωπαϊκή. Το καθηγητά. Τον κύριο καθηγητή. Ναι. Μάλιστα. Έχει ζήτηση ο κύριος καθηγητής. Ειδικά από όλες τις υπέροχες κυρίες, να πούμε. Πάνω σε αυτό που λέγατε πριν, ήθελα να ρωτήσω. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Είναι μια φράση που την έχουμε ακούσει. Κατά πόσο πιστεύετε ότι ισχύει ακόμη αυτό? Γιατί είμαστε μια χώρα που μην ξεχνάμε ότι δυσκολεύεται πάρα πολύ να πάρει αποφάσεις. Αγαπητοί μου, η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες σίγουρα, έτσι κι αλλιώς. Το ζήτημα είναι ποια Ελλάδα θέλουμε εμείς οι Έλληνες. Όπως και η Τανζανία ανήκει στους Τανζανούς. Και ο Τανζανός λέει ότι η Τανζανία είναι η πατρίδα μου. Το ζήτημα είναι να καταλάβουμε ότι η Ελλάδα που θέλουμε, ειδικότερα οι νέοι άνθρωποι, μια Ελλάδα η οποία να είναι πραγματικά ευρωπαϊκή, ανοιχτόμυαλη, ανεκτική, προοδευτική. Αυτή η Ελλάδα δυστυχώς όμως δεν έρχεται με επικλήσεις. Ούτε και με την αδιαφορία των πολιτών. Κάτι το οποίο το υπογραμμίζω και συνήθως δεν συζητιέται από κανένα πολιτικό χώρο είναι αυτό. Ο Έλληνας πολίτης έχει τεράστια ευθύνη. Ο Έλληνας πολίτης αδρανεί. Ο Έλληνας πολίτης νομίζω ότι η πολιτική είναι απλά και μόνο να πηγαίνει να ρίχνει μία ψήφο στις εκλογές ή εναλλακτικά να σηκώνεται από τον καναπέ του και να φωνάζει. Δεν είναι αυτό η πολιτική σε μια σύγχρονη δημοκρατική κοινωνία. Για να είναι η Ελλάδα στους Έλληνες, πραγματικά στους Έλληνες, χρειάζεται να έχει Έλληνες πολίτες, ενημερωμένους, φιλομαθείς, όριμους και ρεαλιστές. Αυτά μας έχουν λείψει, αγαπητοί μου. Στην πράξη, δηλαδή, τι πρέπει να κάνει ένας απλός πολίτης? Τι ένας πολίτης? Παράδειγματος χάρη. Είδατε ένα κάρο συλλαλητήρια τόσα χρόνια. Φωνές, μούτζες, μαδέρια. Πέστε μου πόσες ομιλίες ανθρώπων σαν και εμάς, ας το πω έτσι, έχετε ακούσει ή έχετε παρακολουθήσει. Πέστε μου σε πόσα κανάλια σήμερα της ελληνικής τηλεόρασης βρίσκεται τέτοιου τύπου εκπομπές. Αν θέλαμε όντως η Ελλάδα να βρίσκεται στους Έλληνες, πρέπει και ο Έλληνας να διαλέξει την Ελλάδα που θέλει. Δυστυχώς η Ελλάδα, η οποία αυτή τη στιγμή εκπροσωπείται στο Κοινοβούλιο σε ένα τεράστιο ποσοστό, και δυστυχώς που το λέω, απαρτίζεται από ανθρώπους χαμηλότατης ποιότητας, χαμηλότατου πνευματικού επίπεδου, απλά και μόνο με μια αναγνωρισιμότητα αμφίβολη. Δεν πρέπει να ταντεύουμε την κοινωνία, κύριε καθηγητά, γιατί έχει τεράστιες ευθύνες για την κοινωνία και χαίρομαι αυτό. Μιλήσαμε εδώ πέρα και άνοιξε συζήτηση για πολύ εφιαλτικό σενάριο αν θα μειωθούν μισθοί και συντάξεις. Να θυμίσω ότι η μόνη χρονιά που δεν μειώθηκαν μισθοί και συντάξεις ήταν το 2015. Άρα είναι κόκκινη γραμμή, είναι κόκκινη γραμμή να μην μειωθούν, να το πάρουμε ως κόκκινη γραμμή. Σαν αυτή του Κατρούγκαλου στο ασφαλιστικό. Η κυβέρνηση δίνει μάχες.
Η κυβέρνηση δεν είναι μάχης. Από εκεί και πέρα. Εμένα προσωπικά δεν με ικανοποιεί ο ΦΠΑ 24%. Έδωσα για παράδειγμα μάχη να πείσω τους συναδέρφους μου να μην κάνει το κρέας 23% το άσφακτο, γιατί το σφαγμένο κάνει 13%. Δεν κερδίζει ούτε €1 Ελλάδα. Και ξέρετε τι μου είπαν? Ότι μου είπαν ότι αυτό ήταν ανένδοτοι θεσμοί. Και εδώ έχω να πω κάτι για το μνημόνιο και να τελειώσω με αυτό. Ο κ. Χρυσοχοίδης έχει δίκιο. Πάρα πολλές μεταρρυθμίσεις που δυστυχώς δεν έγιναν, ήταν μνημονιακές δεσμεύσεις και εγώ τις προσυπογράφω και με τα δυο μου χέρια. Φορολογική μεταρρύθμιση, για παράδειγμα. Δεν έγινε ποτέ. Και ας ήταν μνημονιακή υποχρέωση. Άρα λοιπόν, εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι κάθε τι που λέγανε οι θεσμοί είναι κακό. Όπως και οι δασικοί χάρτες. Ήταν μνημονιακή υποχρέωση και με μεγάλη μου χαρά τους κατέβασα στη Βουλή. Και το πιστεύω ότι έπρεπε να κατεβούνε. Άρα δεν είναι κάθε τι που λένε οι θεσμοί. Απ' την άλλη μεριά όμως να ξέρουμε κάτι. Τα μνημόνια δεν τα φτιάξαν οι θεσμοί για να φωτίσουν την Ελλάδα. Τα φτιάξαν, βρήκανε μια χώρα σε πάρα πολύ κακή θέση, είχαν διαπραγματευτικό πλεονέκτημα και το κάνανε για να ευνοήσουν τα δικά τους προϊόντα. Ποια είναι τα προϊόντα τους? Τι είναι ευνοηθούν? Το κρέας, για παράδειγμα. 13% ζει η Γερμανία από το κρέας, μας κάνει εξαγωγές. 13% Ζουν οι Ευρωπαίοι επειδή η αγορά μας απορροφά τα προϊόντα. Όχι, ήταν φιλάνθρωποι. Όχι φιλάνθρωποι, ήταν Ευρωπαίοι. Αφού είναι λοιπόν φιλάνθρωποι, το πνεύμα της Ευρώπης δεν πρόκειται να το κατανοήσετε. Είμαι πιο Ευρωπαίος από κάθε Ευρωπαίο. Λοιπόν, τι μου λέτε για το συμφέρον τους τώρα? Για το κρέας και για τις BMW. Μην χάσουν τα εκατομμύρια μας. Είμαστε το 0,5 της παγκόσμιας οικονομίας, μια σήμαντη οικονομικά χώρα. Απλά, η Ελλάδα με δικές σας, αν θέλετε, ευθύνες, βρέθηκε με την πλάτη στον τοίχο το 9, με χείριστες επιλογές της τότε πολιτικής ηγεσίας. Και ευτυχώς που είχαμε την Ευρώπη και μας στήριξε, γιατί τώρα θα είμαστε Μπαγκλαντές και Βενεζουέλα. Μας στήριξε όπως στήριξε ο Σάιλοκ τον... Όχι, αγαπητέ μου. Όχι, μας στήριξε όπως τα μέλη της Ευρώπης στηρίζει το ένα το άλλο. Όταν αρθρογραφούσα το 9 ότι αυτό οδηγεί την Ελλάδα στην καταστροφή, δηλαδή χρειάζεται πολύ να καταλάβουμε ότι αυτή η συνταγή ήταν λάθος. Ειλικρινά επιμένω ότι ήταν λάθος συνταγή. Καθόλου λάθος, δεν εφαρμόσαμε τίποτα. Δεν εφαρμόσαμε τίποτα και ακόμα δεν εφαρμόζουμε. Σας ευχαριστώ όλους. Έχουμε περάσει κατά πολύ το χρόνο. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και πολύ ζωντανή τις στιγμές που έπρεπε.